σύλληψη έχουν τραυματιστεί 2 άτομα. Οι πρώτες πληροφορίες μας μιλούν για τραυματισμό 2 ατόμων, τα οποία οδηγούνται στον Ευαγγελισμό. Αυτές είναι οι πρώτες πληροφορίες. Δεν ξέρουμε ποιοι είναι οι τραυματίες. Όχι, ακόμη δεν ξέρουμε ποιοι είναι οι τραυματίες. Αν είναι σοβαρά ή όχι. Όχι. Παιδιά, μην το ρωτάτε όλοι μαζί, δεν ακούει. Οι τραυματίες οδηγούνται στον Ευαγγελισμό, οι τραυματίες. Ναι. Είναι 2 οι τραυματίες, μέσα επέμβουν. Δεν ξέρω. Ναι. Παπαδήμος με 2 ακόμη άτομα της προσωπικής του ναι. Δεν ξέρουμε αν στους 2 τραυματίες είναι ο ίδιος ο Λουκάς Παπαδήμος ή όσοι επέβαιναν ακόμη. Νίκο, μας διακόπτεις εσύ ανά πάσα στιγμή. Αυτό είναι ένα θέμα τώρα το οποίο θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Τεράστιο θέμα. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί και τι σημαίνει και τι σηματοδοτεί και που. Γιατί χαμογελάς έτσι πικρά? Δεν χαμογελάω. Είναι γιατί συνδέεται με όλο αυτό το πράγμα. Καταρχάς, μακάρι να είναι καλά οι άνθρωποι και να μην έχουμε κανένα άλλο ζήτημα. Λοιπόν, ψυχραιμία, σοβαρότητα κτλ. Ότι χρειάζεται σε αυτές τις περιπτώσεις, όσο και αν αυτά ακούγονται κλισέ.